Γεια σας! Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας και σε ένα ακόμα μάθημα γιόγκα. Σήμερα θα δοκιμάσουμε μία πρακτική ιδανική για την πρωινή μας ενεργοποίηση. Με στόχο τη θετική ενέργεια, με ό,τι και αν καταπιαστούμε σήμερα, θα ξεκινήσουμε με μερικές ασκήσεις αναπνοής και στη συνέχεια θα αφαιθούμε σε μία σχετικά δυναμική πρακτική, έτσι ώστε να μας δώσει ενέργεια και ζωντάνια. Προτείνω να βάλουμε μία πρόθεση για το σημερινό μάθημα ή για τη σημερινή ημέρα και να αφοσιωθούμε σε αυτή. Ακόμα και αν δεν είναι ξεκάθαρο μέσα μας το κίνητρο ή η θετικότητα, ας ξεκινήσουμε με την αίσθηση πως όλα δουλεύουν όπως πρέπει, πως όλα σήμερα θα είναι καλά. Ελάτε να καθίσουμε σε μια άνετη καθιστή θέση με την πλάτη μας ίσια και τους ώμους μας χαλαρούς πίσω και κάτω. Ελάτε να ξεκινήσουμε με μια άσκηση αναπνοής όπου θα δοκιμάσουμε να εισπνέουμε για 4 χρόνους, να κρατάμε την αναπνοή για 5 ή 6 χρόνους και να εκπνέουμε για 6, 7 ή ακόμα και 8 χρόνους. Θέλω να δοκιμάσετε στο χρόνο σας με την αίσθηση ότι δεν καταπιέζω την αναπνοή μου, ότι δεν νιώθω να ασφικτιώ ή κάτι τέτοιο και να βρούμε μέσα από αυτή την άσκηση έτσι μια πολύ μεγάλη χωρητικότητα στους πνεύμονες και μια βαθιά αναπνοή μαζί με την παύση για κράτημα της αναπνοής εσωτερικό που μας δίνει έτσι λίγο χρόνο να αφομοιώσουμε όλα τα θρεπτικά συστατικά από την εισπνοή που μόλις πήραμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Μπορούμε αν θέλουμε να έχουμε κλειστά τα μάτια. Εισπνέω για 1, 2, 3, 4. Κρατάω μέσα τον αέρα για 1, 2, 3, 4, 5 και εκπνέω για 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ξανά εισπνοή για 1, 2, 3, 4, κρατάω για 1, 2, 3, 4, 5, εκπνέω για 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ξανά εισπνέω για 1, 2, 3, 4, κρατάω για 1, 2, 3, 4, 5. Εκπνέω για 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μπορείτε να συνεχίσετε στον ίδιο ρυθμό, να βρείτε έτσι ίσως και λίγο μεγαλύτερους χρόνους. Αν σας βοηθούσε το δικό μου μέτρημα, μπορείτε να γυρίσετε πίσω το βίντεο και να κρατήσετε μερικές ακόμα αναπνοές με το δικό μου ρυθμό. Εισπνέω, γεμίζω, κρατάω εσωτερικά τον αέρα. Εκπνέω και αδειάζω. Και σιγά σιγά επαναφέρω την αναπνοή στα φυσιολογικά της επίπεδα. Εισπνέω και εκπνέω όπως χρειάζομαι. Και ανοίγω απαλά τα μάτια. Μπορείτε έτσι να συγκεντρωθείτε στην πρόθεση που έχετε για σήμερα και στον στόχο που θέλετε να βάλετε, κάτι που θα σας φτιάξει την ημέρα και θα σας γεμίσει έτσι με ζωντάνια και θετικότητα. Και μόλις είμαι έτοιμη, έρχομαι να βρω και πάλι την άνετη καθιστή μου θέση. Αν δεν είναι άνετη το κλαδόν, μπορώ να τεντώσω τα πόδια μου και πάμε έτσι να ρολάρουμε τους ώμους μας. Και μπροστά. Πάμε να τεντώσουμε τα χέρια μας, να ενώσουμε παλάμες πάνω στους ώμους και να ρολάρουμε για λίγο μεγαλύτερο κύκλο. Και αντίθετα. Πάμε να τεντώσουμε τα χέρια ψηλά, να μακρύνουμε και να κάμψουμε λίγο από τη μία, κρατώντας τον αντίθετο καρπό και λίγο από την άλλη. Αργά θα ξεδιπλώσω το σώμα και θα
έρθω να βρεθώ σε μια ανετικαθιστή θέση με τα πέλματα μπροστά μου να πατάνε, τα γόνατα λυγισμένα, κρατάω κάτω από τα γόνατα, εισπνέω, κοιτάζω ψηλά, ανοίγω θώρακα, εκπνέω, κοιτάζω προς τον αφαλό. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, κοιτάζω χαμηλά. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω. Τελευταία φορά εισπνέω, ανοίγω θώρακα, εκπνέω, φεύγω πίσω, τεντώνω και τα χέρια μου, δυναμώνω λίγο τον κορμό εδώ, ρολάρω τους καρπούς. Τέλεια, και ελευθερώνω τα χέρια να πατήσουν δίπλα στο σώμα και λίγο πίσω και αφήνω ένα λάξ να πέσει ένα γόνατο από τη μία και ένα γόνατο από την άλλη. Αρχίζω εδώ να μαλακώνω τα ισχύα και τους γοφούς, οπότε παρατηρώ. Αν είμαι πολύ άνετα εδώ, μπορώ να λύσω τα χέρια και να φέρνω λίγο από τη μία το σώμα, λίγο από την άλλη. Προσπαθώ να έρθουν τα γόνατα όσο πιο κάτω γίνεται. Εδώ παρατηρώ ότι έχω έρθει αρκετά μπροστά στο στρώμα μου, οπότε περνάω πίσω για να συνεχίσω λίγο ακόμα. Τέλεια, και μόλις ολοκληρώσω ξαναφέρνω το σώμα μου πίσω, ξεδιπλώνω το σώμα και έρχομαι μπροστά να πατήσω παλάμες, να πατήσω πέλματα και να τεντώσω τη λεκάνη μου ψηλά στη στάση του κάτω σκύλου. Αρχίζω να λυγίζω και εδώ ένα λάξ, ένα γόνατο. Και να στέλνω τη λεκάνη μου λίγο από τη μία και λίγο από την άλλη μεριά. Τέλεια. Πάμε να μείνουμε στο κέντρο και να αρχίσουμε να τεντώνουμε ένα λάξ, ένα πόδι προς τα πάνω. Τελευταία φορά δεξί και αριστερό πόδι και θα μείνω με το δεξί μου πόδι ψηλά. Θα στρίψω τη λεκάνη και θα αφήσω αριστερή φτέρνα να πατήσει προς το έδαφος. Θα τετραγωνίσω τους ώμους όμως. Θα στείλω δεξί γόνατο όσο γίνεται ψηλά προς τον ουρανό. Ελευθερώνω δεξί. Κάνω το ίδιο με το αριστερό. Τεντώνω πίσω και πάνω. Δεξιά φτέρνα πατάει, τετράγωνη η ώμη. Αριστερό γόνατο ψηλά. Πρόσγειον αριστερό πόδι και περπατάω σιγά σιγά μπροστά μέχρι να έρθω να πατήσω ανάμεσα στις παλάμες. Μένω για λίγο εδώ, λυγίζω, τεντώνω, ένα λάξ. Με την εισπνοή μισή απόσταση από το έδαφος σε Ardha Uttanasana, με την εκπνοή διπλώνω. Εισπνέω όλο το δρόμο μέχρι πάνω, τεντώνω, μακραίνω, ενώνω παλάμες. Έκπνεω, ελευθερώνω άλλη μια φορά. Εισπνέω, ανοίγω, τεντώνω, έκπνεω, διπλώνω. Εισπνέω μισή απόσταση, βλέμμα μπροστά. Εκπνέω, διπλώνω και φεύγω πίσω, ακουμπάω δεξί και αριστερό γόνατο στο έδαφος και πάμε να δούμε λίγο γατούλα από εδώ. Εισπνέω, θώρακας ανοιχτό, στήθος ψηλά. Εκπνέω, κοιτάζω αφαλό. Εισπνέω. Εισπνέω. Εκπνέω προς τα κάτω. Σπρώχνω δυνατά. Εισπνέω βαριά και ανοιχτός θώρακας. Εκπνοή. Και πάμε να ρολάρουμε λίγο πίσω και κυκλικά μπροστά. Προς όλες τις κατευθύνσεις εδώ να ζεστάνουμε λίγο ακόμα καρπούς, ισχύα, γόνατα. Σπονδυλική στήλη, να μαλακώσουμε το σώμα από τις ώρες που πέρασε ξαπλωμένο. Και πάμε να στρίψουμε λίγο ακόμα τη σπονδυλική στήλη. Θα αφήσουμε το δεξί χέρι να περάσει εντελώς κάτω από το αριστερό. Θα κουμπίσω δεξί κρόταφο στο έδαφος, θα τεντώσω αριστερό χέρι μπροστά. Κρατάω τετράγωνη τη λεκάνη.
Και αλλάζω, στηρίζομαι στο αριστερό χέρι, μαζεύω δεξί και στρίβω αριστερό χέρι κάτω από το δεξί. Τετράγωνη λεκάνη, τεντώνω δεξί χέρι μπροστά, κρόταφος κάτω. Και επιστρέφω, στηρίζομαι σε δεξί χέρι, μαζεύω και αριστερό, εισπνέω άλλη μια φορά στη γάτα, εκπνέω και σπρώχνω πίσω και πάνω σε σανίδα. Και φύγαμε, πάμε μπροστά, εισπνέω σανίδα, εκπνέω στον κάτω σκύλο, εισπνέω, έρχομαι μπροστά, εκπνέω, σπρώχνω πίσω, εισπνέω μπροστά, εκπνέω. Άλλη μία φορά, βαθιά εισπνοή, έρχομαι μπροστά, εκπνέω στον κάτω σκύλο που θα μείνω, θα τεντώσω καλά χέρια και πόδια, θα μακρύνω. Και από εδώ πάμε να περάσουμε το δεξί μας πόδι μπροστά, ανάμεσα στα χέρια, να ακουμπήσω αριστερό γόνατο στο έδαφος και να εκπνεύσω τεντώνοντας το δεξί μου πόδι όσο μου επιτρέπει το σώμα και λυγίζοντας ξανά, φέρνοντας το βάρος μου μπροστά. Εισπνέω εδώ, έκπνεω, τεντώνω. Η λεκάνη μου παραμένει ψηλά, δεν κάθεται πίσω πάνω στη φτέρνα. Εκπνοή, δίπλωση προς τα κάτω, εισπνέω και εδώ ανοίγω όσο μου επιτρέπει το σώμα, θώρακα, μαλακώνοντας έτσι τη λεκάνη, τα ισχύα, εισπνέω. Έκπνεο. Δώστε χώρο. Συγκεντρωθείτε στο πώς νιώθει το σώμα και όχι στο πώς θα θέλατε να νιώθει. Συγκεντρωθείτε έτσι στην θετικότητα που βάλαμε σαν στόχο μας σήμερα και στην καλή διάθεση. Αναπνεύστε βαθιά και στείλτε οξυγόνο σε περιοχές που νιώθουν πόνο ή ένταση. Τέλεια. Πατάω τα δάχτυλα στο πίσω πόδι, έρχομαι σε σανίδα, δυναμώνω, ξανά κάτω σκύλος, εκπνέω. Εισπνέω, έρχομαι μπροστά, σανίδα. Εκπνέω. Εισπνέω, σανίδα. Εκπνοή πίσω. Εισπνέω μπροστά. Εκπνέω πίσω και πάμε να φέρουμε αριστερό πόδι μπροστά, πατάει δεξί γόνατο. Φτιάχνω τη θέση μου, τετραγωνίζω λεκάνη, δεν ξεφεύγει το γόνατο μπροστά από τον αστράγαλο, είναι νωρίς ακόμα και φεύγω με την εισπνοή μπροστά, με την εκπνοή πίσω. Αναγνωρίζω πόσο με αφήνει το σώμα, δίνω χώρο να μαλακώσω και να μακρύνω με κάθε αναπνοή. Ωραία. Μένω μπροστά, εισπνέω, πατάω δάχτυλα στο πίσω πόδι, σανίδα και τα δύο πόδια δυνατά, ενεργοποιημένα στο έδαφος, μακραίνουν, προς τα πίσω οι φτέρνες, κεφάλι μπροστά και κάτω σκύλος, ψηλά λεκάνη. Σπρώχνω το βάρος μου. Κοιτάζω μπροστά, ανάμεσα στα χέρια, περνάω το δεξί, περνάω το αριστερό μου πόδι. Διπλώνω με την εκπνοή, με την εισπνοή μισή απόσταση. Εκπνέω, διπλώνω ξανά, εισπνέω μισή απόσταση. Λυγίζω γόνατα και έρχομαι να βρω μια καρέκλα. Τεντώνω χέρια ψηλά, αφήνω βάρος όσο μπορώ προς τα πίσω. Ρουφάει μέσα η κοιλιά, μακραίνουν τα χέρια προς τον ουρανό και όρθια θέση ελευθερώνω. Πάμε να τεντώσουμε χέρια ψηλά, να φτάσω κάτι πολύ πολύ ψηλά προς τον ουρανό, κάνω και μυτάκια, εισπνέω βαθιά εδώ, εκπνέω. Εισπνέω μισή απόσταση, εκπνέω, διπλώνω άλλη μια φορά. Μέχρι πάνω. Τεντώνω, μακραίνω, μυτάκια. Εκπνέω, διπλώνω. Εισπνέω μισή απόσταση και ελευθερώνω, παλάμε στο έδαφος, δεξί και αριστερό βήμα πίσω, άκουμπα γόνατα, έρχομαι να καθίσω πίσω πάνω στις φτέρνες μου.
Εδώ αν έχω πρόβλημα με τα γόνατα, διπλώνω το στρωματάκι μου ή φέρνω ένα μαξιλάρι και πάμε να δοκιμάσουμε, να πατήσουμε δάχτυλα στα πόδια και να αλλάξει να σηκώνουμε τον κορμό και να ανοίγουμε θώρακα. Σιγά σιγά, με σεβασμό στο σώμα, στη μέση, στα γόνατα, στα πέλματα. Εκπνέω, κάθομαι πίσω, εισπνέω, ανεβαίνω και σιγά σιγά αρχίζω να παίρνω και στροφή στον ώμο. Εισπνέω, εκπνέω. Εισπνέω, ανεβαίνω, κοιτάζω πίσω τη φτέρνα μου, εκπνέω. Εισπνέω, ανεβαίνω, εκπνέω. Δοκιμάζω και με τα δύο χέρια, ανοίγω θώρακα, στήθος ψηλά, πιάνω φτέρνες. Αν φτάνω, αλλιώς πιάνω τη μέση μου και σπρώχνω μπροστά. Δυνατό το σώμα, ανοιχτός θώρακας. Και ελευθερώνω. Από εδώ δοκιμάζω ή να ξανακάνω το ίδιο και να μαλακώσω λίγο ακόμα ή δοκιμάζω να κάνω το ίδιο αφήνοντας τώρα τα δάχτυλα των ποδιών ξαπλωμένα στο έδαφος, έτσι ώστε ίσως να ανοίξω λίγο παραπάνω, να πιάσω φτέρνες και να ανοίξω από εδώ. Αν υπάρχει πρόβλημα με τον αυχένα, κρατάω ενεργοποιημένο το σώμα, το βλέμμα μπροστά. Αλλιώς αφήνω το κεφάλι πίσω. Ελευθερώνω αργά, χωρίς να τραβήξω πρώτα το κεφάλι, ανεβαίνω πρώτα με το στέρνο ψηλά και ελάτε να καθίσουμε πάλι και από τη μία μεριά να πέσουμε από την δεξιά μας πλευρά, να στρίψω, να κοιτάξω πίσω. Ανεβαίνω πάλι, κάνω το ίδιο από την άλλη μεριά. Ωραία. Και από εδώ θα ελευθερώσουμε τα πόδια μας μπροστά. Θα ξαπλώσω λίγο πίσω. Θα ανοίξω θώρακα. Να μακρύνουν λίγο οι ώμοι. Ειδικά αν πρόκειται να περάσω μια μέρα σε καθιστή θέση ή σε γραφείο, αυτές οι θέσεις βοηθούν πολύ να εξισορροπήσουμε. Τέλεια. Τεντώνω και τα δύο πόδια, πιάνω μεγάλα δάχτυλα ή τις γάμπες μου όπου φτάνω και διπλώνω προς τα κάτω. Σιγά σιγά θα ξεδιπλώσω το σώμα και θα έρθω να καθίσω και πάλι ο κλαδόν. Παίρνω λίγο χρόνο εδώ. Να αφήσω την αναπνοή να επανέλθει στην φυσιολογική της κατάσταση, στο φυσιολογικό της ρυθμό. Και μόλις νιώσω άνετα για τις επόμενες αναπνοές μπορώ να δοκιμάσω πάλι την ίδια άσκηση. 4 χρόνους εισπνοή, 5 χρόνους κράτημα, 7 χρόνους εκπνοή. Ή λίγο παραπάνω, δηλαδή μπορείτε να το δοκιμάσετε και 5, 7, 8. Μόλις είστε έτοιμοι, ελάτε να ενώσουμε τις παλάμες μας για να αποχαιρετήσουμε αυτό το μάθημα. Να φέρουμε στο νου μια ακόμα φορά την πρόθεση που βάλαμε για σήμερα. Να δεσμευτούμε ότι η ενέργειά μας θα παραμείνει συγκεντρωμένη σήμερα σε αυτή την πρόθεση και όχι σε οποιαδήποτε αρνητική σκέψη. Και ανοίξουμε πάλι τα μάτια. Να είμαστε.
Σας ευχαριστώ που ήσασταν και πάλι εδώ σε αυτό το μάθημα. Γράψτε μου στα σχόλια τις ιδέες, τις εντυπώσεις σας, αν χρειάζεστε κάποια ακόμη πρακτική, έτσι που δεν υπάρχει σε αυτό το κανάλι. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Γεια σας!